μου και κύριοι, βγήκα την καλησπέρα μου πρώτος για να σας πω και να σας φανερώσω εγώ το μυστικό. Σφυρίχτρα όλοι με φωνάζουν κι αν δεν το σφυρίξω εγώ, τότε σίγουρα θα μείνει σκοτεινό το μυστικό. Είμαι τρομπέτα εγώ και ξέρω να φωνάζω και όταν μαθαίνω κάτι σε όλους σας το λέω χωρίς να το γαβιάζω. Όταν όλοι πια βλέπουν τα στολίδια ζωντανεύουν. Απ' το δέντρο κατεβαίνονται, γελάνε, χολεύουν. Ήθελα πρώτος να το πω, μα ξέχασα εσένα, μικρή γλωσσοκοπάνα μου, γλυκούλα μου τρομπέτα. Αχ, βρε σφυρίχτρα, πάρει παράπονα μου κάνεις. Αφού ξέρεις πως μαζί να κάνουμε το τρεράρι. Όταν όλοι πια δεν βλέπουν, τα στολίδια ζωντανεύουν. Όταν το σκοτάδι πέφτει, γίνεται μεγάλο γλέντι. Ήρθαν τα Χριστούγεννα και η παρέλαση αρχίζει. Κάντε λίγο ησυχία, θα έρθουν όλα τα αστέρια. Θα έρθουν όλα τα στολίδια. Πρώτα έρχονται τα αστέρια. Είμαστε τα λαμπερά τελάκια που φωτίζουμε και λάβουμε ρασάς. Ήρθαμε να αναφέρουμε τα νέα της χαράς. Ελάτε, ελάτε από ψηλά να λατούμε άνταμα, να τηρούμε φωτίδα τόσα, να δοτούμε την παγωνά. Το φεγγάρι έχουμε αρχηγό, το φεγγάρι έχουμε αρχηγό και το φίλο μας κλειστό σαν κεράκια του ουρανού. Φως απλώνουμε παντού. Έρχονται τα αγγελούδια. Είμαστε τα αγγελούδια του ουρανού, τα όμορφα στολίδια. Ξέρουμε και τραγουδάμε, τα παιδιά που ψηλά φυλάμε. Γιορτάζει απόψε όλη η γη, ήρθε ο Χριστός γλυκό παιδί. Αγάπη, ειρήνη να μας δώσει και από την κακία να μας σώσει. Ήρθαμε εδώ όλα μαζί να ψάλουμε τραγούδια, να σκορπίσουμε από ψηλά τα πιο όμορφα λουλούδια. Εμείς τα αγγελούδια όλα τραγουδήσουμε. όλα τραγουδήσουμε Τα πιο γλυκά τραγούδια. Τούτη την Άγια την Ευχιάς, ξεχαστεί ο πόνος, να φύγει λύπη μακριά και κανένας αμυμένη μόνος. Οι μπάλες. Τι θα ήταν το δέντρο μας χωρίς εμάς τις μπάλες? Όμορφες μπαλίτσες, όμορφες, μικρούλες και μεγάλες. Κοιτάξτε μας, γυαλίζουμε. Κοιτάξτε μας, γυαλίζουμε και είμαστε χρωματιστές. Κοιτάξτε μας πως φοφορίζουμε, έχουμε κι άλλες αδελφές. Έρχονται τα κεριά. Είναι η Αΐσα Μεϊό, ο Θεόησε, μα πούμε αγάπη επίσης και αιωνίο, ως πάντα μακοπούμε. Για τον μικρό Χριστούλη μας, τον δικό μας ζήτο μας, με όραματα ζάμε. φέγγουμε, λαμπυρίζουμε. Φέγγουμε, λαμπυρίζουμε, σε όλους αγαπάμε. Τα ρόδια. Ότι τις είστε και εμείς εδώ. Είσαμε και εμείς εδώ να σας φέρουμε χαρά και σε όλους να ζήσουμε τα χρόνια
έχω παιδάκια, αυτά τα 6 μικρά θωράκια. Φέρνουν τύχη και ευτυχία, φεύγουν τα βάσανα και δυστυχία. Κόκκινο ροζ είμαι εγώ και ήθελα να ευχηθώ χρόνια πολλά, χρόνια καλά, όλα υγεία και ομορφιά. Ό,τι της είσαι να φέρουμε τώρα, εμείς τα ρόζια φέρουμε τώρα. Κόντε οι κούκλες. Μια αγκαλιά. Μόνο μας φτάνει. Μόνο μας φτάνει. Μια αγκαλιά μόνο μας φτάνει. Και ένα γιγάντα το φιλί. Είμαι το πιο όμορφα κούκα, η πιο όμορφα τη γη. Είναι ένα μικρό κουκλάκι. Είμαι ένα μικρό κουκάκι που έχω όμορφο μαλάκι. Μιλάω με ανθρώπινη φωνή. Λιωτάλη φινή. Έρχονται τα πέτρα. Είμαι εγώ δέντρο μεγάλο και καμάρι των βουνών. Ελατάκι είμαι του δάσους και καμάρι των γιορτών. Δέσε τα πυκνά κλαδιά μου και τη μύτη στη κορφή. Στους μέσους σπίτι καμαρώνει και χόψη λαμπερή. Τα Χριστούγεννα σαν έρθουν, η παρέλαση αρχίζει. Τα παιδιά και οι μεγάλοι ο καθένας με στολίζει. Ελάτε εδώ παιχνίδια μου και εσείς μικρά στολίδια. Και κρεμαστείτε εδώ ψηλά φωλιάστε σε κλαδιά. Κόντε οι γυρλάντες. Δεν είμαι εγώ τόσο απλής όσο τα κουκουνάρια. Εμένα μου αξίζουν πολλά μαργαριτάρια. Είμαι ψηλή. Είμαι ψηλή, είμαι λεπτή και είμαι λαχάρι και όταν στο κέντρο κρεμάστε λάμπασε το φεγγάρι. Έρχονται τα δώρα. Είμαι και εγώ. Είμαι κι εγώ. Ένα δωράκι. Ένα βοράκι. Θέλω να πάω μακριά. Θέλω να πάω μακριά. Σε φτωχά σπιτάκια. Σε φυστικό σπιτάκια. Να με κρατήσουν τα παιδιά. Να μου κρατήσουν τα παιδιά. Έρχονται οι χιονούλες. Είμαστε οι χιονούλες. Άσπρες, άσπρες, σαν φούλες. Ομορφαίνουμε πολύ με το χιόνι μας στη γη. Φαίνουμε χαρά και πήρα στη καρά. Ρευκαίνουμε τη φύση, δεν θέλει να μιλήσει. Φαίνουμε αγάπη σε όλη τη γη στα πλάτη. Μη λέτε πως δεν ξέρω, εγώ που είμαι μικρή, ώσπου τέτοια νύχτα γεννήθηκε ο Χριστός. Έρχεται ο χιονάνθρωπος. Η μύτη μου είναι από καρότο και έχω 4 κουμπιά. Το σώμα μου είναι από πάγο, μα έχω ευαίσθητη καρδιά. Μπαμπάς μου είναι ο Βόρειος Πόλος, μαμά μου η παγωνιά και εγώ εδώ στέκομαι μόνος για να με παίζουν τα παιδιά.